επεισόδιο 1 από τα 5. Σε αυτό το επεισόδιο, μετά από έναν γρήγορο πρόλογο, θα ασχοληθούμε με την εξέλιξη της μοτοσικλέτας, από το τι είναι μοτοσικλέτα μέχρι το πώς εξελίχθηκε μέσα στις διάφορες χώρες στην ιστορία. Μετά θα ασχοληθούμε με την ιστορία του Παρί-Ντακάρ, αυτού του πολύ δύσκολου και πολύ διάσημου αγώνα, και θα τελειώσουμε με το Ducati 916. Καλή διασκέδαση! Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτό είναι μία σειρά από βίντεο τα οποία ουσιαστικά είναι podcast και έχουν σκοπό να μάθετε τι είναι μοτοσικλέτα και πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε σήμερα. Δεν θα είναι ένα τυπικό timeline, τότε έγινε αυτό και τότε έγινε αυτό. Προφανώς θα έχει όλες τις αναφορές σε χρονολογίες, καταστάσεις, τεχνολογίες κλπ. Αλλά από ένα δικό μου πρίσμα, γιατί θέλω να καταλάβετε τη μοτοσικλέτα όπως την καταλαβαίνω εγώ και όχι όπως ένα ψυχρό timeline. Έτσι, για να μην είναι και βαρετά τα βίντεο τα οποία θα δείτε, θα έχουν όλα μία μειχτή θεματολογία. Δηλαδή θα έχει το καθένα 3 με 4 διαφορετικά θέματα. Είτε πρόκειται για κάποιο event, είτε πρόκειται για κάποιο αγώνα, είτε για ένα κομμάτι ιστορίας, είτε για κάποιο μοντέλο. Έτσι δεν θα είναι πληκτικά για όλους αυτούς που θα τα δούνε, ώστε να είναι μια συγκεκριμένη σειρά με ένα και μόνο θέμα. Καταρχήν, για να συνεχίσουμε και να πούμε οτιδήποτε άλλο, να δώσουμε τον ορισμό της μοτοσικλέτας. Μοτοσικλέτα είναι όποιο όχημα έχει 2 ή 3 ρόδες, το οποίο στρίβει με τιμόνι και οδηγείται πάνω σε ένα κάθισμα τύπου σέλας. Για να δούμε λοιπόν τώρα αν μπορώ να κάνω ενδιαφέρουσα την ιστορία της μοτοσικλέτας και πώς από το 1885 που παρουσιάστηκε η πρώτη μοτοσικλέτα, το Daimler Red Wagen, μέχρι σήμερα κύλησαν τα πράγματα. Χωρίς να κάνουμε timeline, χωρίς να είμαστε βαρετοί ή τουλάχιστον έτσι προσδοκώ. Η πρώτη αυτή λοιπόν μοτοσικλέτα, όπως το λέει και το όνομα Daimler, φτιάχτηκε από τη Mercedes. Η Mercedes δεν ενδιαφέρθηκε για να κάνει από εκεί και πέρα μοτοσικλέτες, παρά το ότι οι Γερμανοί είχαν αρκετά μεγάλη βιομηχανία μοτοσικλετών. Όπως και το 1894, Hildebrand Wolf Müller ήταν η πρώτη μοτοσικλέτα παραγωγής που πουλήθηκε, δηλαδή ήταν project, όπως ήταν το Red Wagen της Mercedes. Το 1898 στο Παρίσι είδαμε μοτοσικλέτες για πούληση από την Peugeot. Έτσι. Ενώ το 1913 το ευρύ κοινό είδε τη μοτοσικλέτα, όλος ο κόσμος την είδε, γιατί μια μοτοσικλέτα 500 κυβικών με 2 κεντροφόρους επικεφαλής την έβαλε η Peugeot να τρέξει στο γύρο της Γαλλίας. Ο ποδηλατικός γύρος της Γαλλίας, επειδή εκείνη την εποχή ήταν κοινοί οι αγώνες ποδηλάτου και μοτοσικλέτας, εκείνη την εποχή μάλλον άρχισαν και ξεχωρίζανε, ήταν ένα πολύ μεγάλο event με πάρα πολύ μεγάλη απόσταση και έτσι όλοι οι Γάλλοι και αρκετοί άνθρωποι, γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλος αγώνας, είδε μοτοσικλέτα για πρώτη φορά στη ζωή του. Προσέξτε, για πρώτη φορά στη ζωή του. Ούτε σε φωτογραφία δεν είχαν δει μοτοσικλέτα πιο πριν. Ωραία. Και τα πράγματα προχωράνε έτσι. Όμως, η ουσία είναι ότι εκείνη την δεκαετία, το 10, έτσι, που πιστεύαμε εμείς λογικά ότι ο χαμός γίνεται, αγγλικές μοτοσικλέτες, γαλλικές κλπ. Ναι, πράγματι πολλές μοτοσικλέτες αγγλικές και γαλλικές, αλλά είναι η χρυσή εποχή της αμερικάνικης μοτοσικλέτας. Φλάιν, Μέρκελ, Χέντερσον, χαμός γίνεται. Κρόκερ, το έλα να δεις, στην Αμερική φτιάχνονται μοτοσικλέτες συνεχώς. Το κάθε χυτήριο, γιατί ουσιαστικά μια μοτοσικλέτα για να φτιαχτεί θέλει απλά ένα σιδεράδικο, ένα χυτήριο. Θέλει ένα καλούπι για να χυθούν τα πράγματα και ένα τόρνο για να γίνουν κάποια άλλα. Και αν έχεις 2 μαστόρους, κατασκευάζεις αργά ή γρήγορα μια μοτοσικλέτα λειτουργικότατη. Μην κοροϊδευόμαστε που σήμερα για να φτιάξουμε ένα ανταλλακτικάκι από μια μηχανή που έσπασε πηγαίνουμε και παραγγέλνουμε από το ίντερνετ στην Ιαπωνία, ξέρω εγώ στην Ουραγουάη να έρθει το κομματάκι το κάτι. Η μοτοσικλέτα είναι σίδερα. Ένας τορναδόρος και ένας κητευτής μπορούν να φτιάξουν μοτοσικλέτα. Τέλος. Απλά και ξεκάθαρα.
το ότι η εξειδίκευση πλέον έχει φτάσει σε τέτοιο σημείο που δεν υπάρχουν στις πόλεις μας μαστόροι, αυτό δεν σημαίνει ότι είναι το ίδιο πράγμα και στην Ινδία ή στο Μπαγκλαντές ή ξέρω εγώ πού. Ωραία. Υπάρχουν μαστόροι εκεί ακόμα και τα κατασκευάζουν. Λοιπόν, εκείνη την εποχή λοιπόν, στη δεκαετία του 10, γίνεται χαμός με τις μοτοσικλέτες στην ΗΠΑ, στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Φυσικά εμφανίζονται και 3 μεγάλες εταιρείες μοτοσικλετών που τις έχουμε ακόμα και σήμερα, αρχές του 20ου αιώνα, οι οποίες η κάθε μία ξεκινάει με διαφορετικό τρόπο και δείχνει καθαρά πώς ξεκίνησαν όλες οι εταιρείες μοτοσικλετών. Η μία είναι η Indian. Η Indian είναι μια αμερικάνικη εταιρεία η οποία δημιουργήθηκε από Σουηδό ιδρυτή στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και είχε σκοπό από την αρχή την ταχύτητα. Φτιάχτηκε για να είναι γρήγορη. Δεν ήταν ποτέ κάτι άλλο. Ήταν από το καλημέρα εταιρεία μοτοσικλετών με σκοπό την ταχύτητα. Μια άλλη εταιρεία της ίδιας ακριβώς εποχής, μιλάμε 1901-1902, είναι η Harley Davidson, η οποία είναι ένα μαγαζί το οποίο έφτιαχνε ποδήλατα. Πολύ μεγάλο κομμάτι και αυτό της μοτοσικλέτας. Τα ποδηλατάδικα τα οποία φτιάξαν μοτοσικλέτες, ακόμα και η μεγαλύτερη εταιρεία σήμερα, η Aero, έτσι, μέχρι και μια οποιαδήποτε μικρή, τη Malaguti, την Katem, ποδηλατάδικα ήταν που φτιάξανε μοτοσικλέτες. Έτσι ήταν και η Harley Davidson. Και η τρίτη εταιρεία είναι η Husqvarna, η οποία είναι το παλαιότερο εργοστάσιο του 1700 σαν εργοστάσιο, το οποίο ήταν οπλουργείο. Και έχοντας τις δυνατότητες χύτευσης και τόρνου, έφτιαξε και αυτή μοτοσικλέτες εκεί στο 1901 με 1902. Αυτό καθορίζει το τι γινόταν. Οι μοτοσικλέτες εν αρχή ήταν κομψοτεχνήματα, που το κάθε χυτήριο προσπαθούσε να δείξει πόσο καλύτερη είναι η μαστόρη του από τους άλλους. Τα πάντα λειτουργούσαν σε φοβερές λεπτομέρειες. Ειδικά οι βρετανικές μοτοσικλέτες ήταν αδιανόητα ψιλολοημένες και πολύ δύσκολες. Τα πάντα γινόταν με τρόμπες, χειροκίνητες τρόμπες στη βενζίνη για τα καρμπιλατέρ, χειροκίνητες τρόμπες για τα λάδια. Φυσικά όσες είχαν φρένα ήταν πολύ εντυπωσιακό το αντικείμενο για την εποχή. Όλα ήταν πολύ εξελιγμένα και επί της ουσίας φαινόταν σαν να είναι ένα δυνατό ποδήλατο με ένα κρεμασμένο τεπόζιτο από κάτω και έναν κινητήρα. Τα καλωδιάκια και όλα αυτά ήταν μπρούτζινα, με ωραίες βερίνες, γενικότερα ήταν κομψοτεχνήματα. Επίσης, το θέμα με το πώς θα γίνει η μετάδοση οδηγούσε τους πιο πολλούς κινητήρες να είναι κατά μήκος, όπως είναι δηλαδή ένας V σήμερα, αλλά ακόμα και τους τετρακύλινδρους που ήταν πολύ δημοφιλείς στην εποχή, κατά μήκος της μοτοσικλέτας, ώστε η κίνηση του στροφάλου να μπορεί να δίνει κατευθείαν κίνηση πίσω. Να μην χρειάζεται δηλαδή να την πάρεις την κίνηση από το πλάι, αλλά να την παίρνεις κατευθείαν από πίσω. Επίσης, οι πρώτες μοτοσικλέτες σε πολλές περιπτώσεις θυμίζανε πάρα πολύ σκούτερ. Και σε κάποιες περιπτώσεις μάλιστα, αν και είναι εκτός ορισμού μοτοσικλέτας αυτό, πρέπει να είναι saddle-like seat. Κάποιες από αυτές είχαν και πολυθρόνα κανονική απάνω. Διότι το πρώτο ζητούμενο στις μοτοσικλέτες της εποχής ήταν φυσικά η άνεση, να μην λασπώνεσαι κλπ. Αλλά τα πράγματα έτσι είναι. Η ιστορία κύλησε. Οι Αμερικάνοι κάνανε εκείνη την εποχή τα πιο πολλά πράγματα, παρουσιάσανε πάρα πολλά τετρακύλινδρα μοτέρ και καθορίσαν το δικό τους τρόπο οδήγησης της μοτοσικλέτας. Κάνανε πολύ σκληρές μοτοσικλέτες για να αντέχουν στο δρόμο και τις δυσκολίες, με μια οδήγηση άνετη, έτσι, η οποία θύμιζε αντίστοιχα τον τρόπο τον οποίο ύπευαν οι Αμερικάνοι. Η αναβολής ήταν μακριά από τα πόδια και τα χαλινάρια αρκετά μακριά. Έτσι ύπευαν οι Αμερικάνοι. Έτσι κάναν και τη θέση της μοτοσικλέτας τους. Αντίστοιχα οι Ευρωπαίοι, πιο μαζεμένοι, με πιο ψηλά τους αναβολής στα άλογα, με πιο κοντά τα αγκέμια, κάνανε κάτι αντίστοιχο και στις δικές τους μοτοσικλέτες. Οπότε βλέποντας μόνο τη θέση οδήγησης μίας μοτοσικλέτας, καταλάβαινες από πού προέρχεται. Οι μεγαλύτερες εξαγωγές μοτοσικλετών φυσικά γίνανε εκείνη την εποχή, πριν από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, από τους Αμερικάνους.
Οι Αμερικάνοι είναι αυτοί που πήγαν και την πρώτη μοτοσυκλέτα στην Ιαπωνία, στη Ματζουρία, σε όλες τις άκριες του κόσμου, γιατί όπως είπα ήταν η άνοιξη των αμερικανικών μοτοσυκλετών. Όμως ήρθε ο πόλεμος και όμως ο πόλεμος. Στο Μεσοπόλεμο γίναν τα πιο απίστευτα πράγματα στη μοτοσυκλέτα. Έγινε ό,τι ήταν να ανακαλυφθεί τεχνολογικά, ανακαλύφθηκε. Ό,τι βλέπετε σήμερα σαν τεχνολογικό κάτι καινούριο, μιλάμε πάντα για μηχανικά πράγματα, όχι για ηλεκτρονικά, έχουν συμβεί ανάμεσα στους δύο πολέμους, στο διάστημα δηλαδή του Μεσοπολέμου. Και τέλος, αφού έχει φτάσει σε αυτό το ζενήθι μοτοσυκλέτα, έρχεται ο πόλεμος να την κόψει και να καθορίσει πλέον τι θα γίνει. Προσέξτε τώρα πόσο απλά θα σας τα πω. Πώς θα κυλήσει η μοτοσυκλέτα σε Αμερική και Ευρώπη. Πώς καθορίζεται η μοτοσυκλέτα στην Αμερική καταρχήν. Ο πόλεμος τελείωσε. Πολλοί νέοι της Αμερικής έχουν καβαλήσει τα WL και τα CIF στον πόλεμο της Ευρώπης που έχουν υπηρετήσει, αλλά και στον πόλεμο στη συνέχεια στην Κορέα και σε όλες αυτές τις σειράξεις τις οποίες συνέβησαν. Έχουν καβαλήσει επίσης και τα σκούτερ. Οι Αμερικάνοι χρησιμοποίησαν και κατασκεύασαν πάρα πολλά σκούτερ για πάρα πολλές χρήσεις και έτσι γυρνάνε πίσω στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κάποιοι που κάνουν μαγαζιά και τέτοια πράγματα, ξέροντας τη χρήση των σκούτερ, προσπαθούν να τα αναπαράγουν εκεί πέρα και να κάνουν τη δουλειά τους. Και έτσι όλες οι εταιρείες, η Indian, Harley κλπ. Έχουν όλες σκούτερ στην γάμα τους. Αλλά το σημαντικότερο κομμάτι είναι των βετεράνων. Είναι παιδιά τα οποία πήγαν στον πόλεμο. Το να ζήσεις ένα πόλεμο 1, 2, 3 χρόνια δεν είναι κάτι απλό όπως το φαντάζεται η γενιά μας η άκαπνη. Είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και πολύ ψυχοφθόρο. Όλα αυτά λοιπόν τα παιδιά που γύρισαν και δεν ξέραν τι τους γινότανε, γιατί τα μυαλά τους είχαν αλλάξει, να το πω διακριτικά, από ό,τι ήταν πιο πριν, το πρώτο πράγμα που κάνανε ήταν να συνεχίσουν αυτό που κάναν στον πόλεμο. Να συνεχίσουν δηλαδή να έχουν ομάδα, αγέλη δηλαδή, και ιεραρχία. Έτσι, βαθμιδική υπόσταση δηλαδή. Έτσι, αρκετοί από αυτούς πηγαίνουν και αγοράζουν υπολείμματα πολέμου. Και τι είναι φτηνό υπόλοιμα πολέμου? Να αγοράσεις ένα τάγκς? Όχι. Είναι και άχρηστο, είναι και ακριβό. Φθηνό υπόλοιμα πολέμου είναι να πάρεις μία από τις χιλιάδες CIF ή WL-45 που ποτέ δεν πήγαν σε πόλεμο και μείνανε στόκ στην Αμερική για να πολεμήσουν, αλλά δεν ήρθε ποτέ η σειρά τους. Ή όπου βρεθείς να αγοράσεις μία τέτοια μοτοσυκλέτα, έτσι, και να την χρησιμοποιήσεις ως μεταχειρισμένη. Και αφού την πάρεις τη μοτοσυκλέτα αυτή, έχεις πλέον ένα W45 του Αμερικάνικου στρατού και είσαι παραδείγματος χάρη στη Γιούτα, δεν έχει να κάνει τι, μαζί με τα άλλα παιδάκια που παίζατε μαζί πόλεμο στην Ευρώπη, τα οποία έχουν πάρει και αυτά ένα CIF και ένα WL και παίζετε όλοι μαζί, έχετε μία ιεραρχία, συνεχίζει δηλαδή η ιεραρχία του στρατού και αρχίζεις να διαμορφώνεις τη μοτοσυκλέτα σου όπως την είχες κατά τη διάρκεια του πολέμου. Και τι κάνανε οι Αμερικάνοι στα WL σαν πρώτη κίνηση? Τους κόβανε τα φτερά, κάνανε δηλαδή chopping στα φτερά, διότι κατά αυτόν τον τρόπο τα φτερά δεν μπούκοναν από τις λάσπες της λασπωμένης Γερμανίας, Πολωνίας, Ρωσίας και γενικά όλων αυτών των λασπωμένων περιεχών που αυτά τα μηχανάκια προέλασαν. Έτσι λοιπόν η πρώτη κίνηση, γιατί αυτό που σου είναι οικείο κάνεις πρώτο, ήταν το chopping. Το δεύτερο ήταν τα άμεσα αλαφρώματα με τα άχρηστα πράγματα, τα οποία επίσης κολλούσαν τα μηχανάκια στις λάσπες του πολέμου. Γιατί καλό το ταψί κάτω από την WL για να μαζεύει τα λάδια και να μην σε πυροβολούνε, να ξαπλώνεις και να καλύπτεσαι, αλλά προφανέστατα βάραινε πολύ τη μοτοσυκλέτα και την έκανε τόσο βαριά που ήταν πιο πιθανό να σε πετύχουν όταν σε πυροβολάνε, γιατί δεν θα μπορούσες να φύγεις εξαιτίας του βάρους. Έτσι λοιπόν όλες αυτές οι μοτοσυκλέτες από αυτές τις αγέλες πρώην στρατιωτικών υπέστησαν chopping. Και το chopping έφερε και τον όρο chopper, έφερε και τον όρο bomber και έφερε όλους αυτούς τους αμερικάνικους όρους μοτοσυκλέτας. Έτσι, μετά τον πόλεμο, η μοτοσυκλέτα εξελίχθηκε κατά αυτόν τον τρόπο.
Επίσης όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν μια στολή στον πόλεμο. Φορούσαν πράσινα, γράφαν Αμερική, United States Army κλπ. Άρα τώρα έπρεπε να βάλουν μια καινούργια στολή, γιατί έχουν πάλι ιεραρχία και είναι πάλι αγέλοι. Τι κάνουν λοιπόν? Η στολή τους δεν είναι στρατιωτική αυστηρή, είναι πιο άνετη, είναι όμως συγκεκριμένη. Έχει διακριτικά της ομάδας του MC που ανήκουν. Έχουν συγκεκριμένο στυλ, έχουν συγκεκριμένο τρόπο ένδυσης και κάνουν συγκεκριμένα πράγματα. Έτσι επί της ουσίας καθορίζεται ο αμερικανικός τρόπος μοτοσικλέτας και αυτό που σήμερα λέμε αμερικάνικη μοτοσικλέτα. Σιγά σιγά οι μοτοσικλέτες στις ΗΠΑ βγαίνουν έτσι. Δεν χρειάζεται να τις κάνεις εσύ chopping, βγαίνουν από την αρχή έτσι. Και σιγά σιγά την κάνεις και πιο εντυπωσιακή και πιο ωραία και ό,τι θέλεις. Έτσι έχουμε αυτό που ονομάζουμε σήμερα αμερικανική κουλτούρα μοτοσικλέτας. Και πάμε τώρα στην άλλη πλευρά. Πάμε στην Ευρώπη. Γιατί έχουμε τις μοτοσικλέτες όπως τις έχουμε και δεν έχουμε αυτό το οποίο συνέβη στις ΗΠΑ? Θα σας πω ότι έχουμε αυτό ακριβώς που συνέβη στις ΗΠΑ. Απλά το εξελάβαμε διαφορετικά. Ο πόλεμος τελείωσε. Οι μοτοσικλέτες όπως στην Αμερική έτσι και στην Ευρώπη ήταν το πιο φτηνό πράγμα που μπορούσες να αγοράσεις μετά από πόλεμο. Ένα τάγκ θα ήταν άχρηστο. Ένα αυτοκίνητο θα ήταν ακριβό. Ένα γουίλις άπιαστο όνειρο. Άρα έπαιρνες μια μοτοσικλέτα. Τι μοτοσικλέτες είχαμε? Βρετανικές. Πολλές βρετανικές. Το 3GL, το οποίο έβγαινε σε ό,τι μάρκα θες. Σε Machler, σε Norton, σε BSA, σε ό,τι θέλεις. Τα γνωστά μονοκίνητρα 350 και 500 που βγάζανε όλοι οι Άγγλοι κατά τον πόλεμο. Και εκτός από αυτά έχουμε και τα λάφυρα από τους Γερμανούς και τους Ιταλούς. Έχουμε μοτοκούζια, έχουμε Zundap, έχουμε BMW και τέτοια πράγματα. Άρα η μοτοσικλέτα θα εξελιχθεί πάνω σε αυτά, γιατί αυτά θα αγοράσει ο κόσμος, με αυτά θα προσπαθήσει να ζήσει. Κάποιοι θα πάρουν το BMW, θα το κόψουν, θα του βάλουν καρότσα, θα το κάνουν φουρκόνι για να δουλεύουν στα μπετά. Αυτό είναι όμως λίγο ακριβό και δεν μπορούν να το κάνουν όλοι. Κάποιοι άλλοι θα πάρουν κάτι πιο απλό για να μπορούν με αυτό να πηγαίνουν όλη μέρα στη δουλειά τους. Και προσέξτε, θα πάμε τώρα και στη μητέρα Αγγλία. Εκεί η νεολαία, αυτή από τον πόλεμο κλπ. Θα πάρει όλα αυτά τα εγγλέζικα. Θα πάρει όλη αυτή την κουλτούρα που είδε από τους Αμερικάνους στρατιώτες που ήρθανε, ανθρώπους που υπηρετήσανε μαζί στη Γερμανία, στη Γαλλία, μαζί, σύμμαχους δηλαδή. Όλο αυτό το rock and roll κάτι θα το πάρει, θα το ενστερνιστεί και θα προσπαθήσει να το ζήσει. Θα γίνει λοιπόν η υποκουλτούρα των rockers του Ace Cafe. Οι μοτοσικλέτες εδώ δεν θα πρέπει να είναι chop για να μην μαγκώνουν οι λάσπες, θα πρέπει να είναι κατακομμένες, να μην υπάρχει τίποτα περιττό απάνω τους για να μπορούν να κάνουν γυρολόγια γρήγορα γύρω από το Ace Cafe. Για να είναι δηλαδή καφέ racer. Οι μοτοσικλέτες, επειδή πρέπει να πιάσουν, να κάνουν tone-up boy και να γίνουν πάρα πολύ ελαφριές για να πετύχουν τέτοια νούμερα, θα αλλάξουν τη θέση οδήγησης. Δεν θα είναι εδώ όπως είναι οι Αμερικάνοι, θα είναι εδώ για να μπουν στην αεροδυναμική σύραγγα. Έτσι, σιγά σιγά οι μοτοσικλέτες όλες αυτές οι εγγλέζικες, έτσι, θα μετατραπούν. Και σιγά σιγά, αφού μετέτρεψε η ίδια η νεολαία τις μοτοσικλέτες, λογικό είναι και τα εργοστάσια που θα βγάλουν μοτοσικλέτες καινούργιες να μοιάζουν ήδη με αυτό που αγαπάει η μοτοσικλέτα, η νεολαία. Και προφανώς οι νέοι να οδηγηθούν σε αυτόν τον τρόπο οδήγησης. Έτσι λοιπόν στην Αμερική θα έχουμε sideways και flat track αγώνες λεβέντικους έτσι, και στην Ευρώπη θα έχουμε σκυφτά GP, TT, road race και όλα αυτά τα πράγματα. Και είναι και απόλυτα λογικό. Επίσης, άλλη μια λεπτομέρεια. Στην Αμερική η βενζίνη είναι πάρα πολύ φτηνή. Πωλείται καταρχήν με το γαλόνι. Άρα αφού πωλείται με το γαλόνι, για ποιο λόγο να μην έχω μια τεράστια μηχανή? Να καίει όση βενζίνη θέλει. Δεν με ενδιαφέρει, είναι πάμφθηνη. Έτσι λοιπόν στις Ηνωμένες Πολιτείες θα δημιουργηθούν τα buggers. Θα μεσουρανίσουν οι πολύ μεγάλοι κυβισμοί.
Οι πολύ βαριές μοτοσυκλέτες, τα καρμπιλατέρ, ακόμα καρμπιλατέρ. Στην Ευρώπη όχι, γιατί στην Ευρώπη η βενζίνη κοστίζει. Ωραία ως εδώ. Ωραία. Προσέξτε τώρα εδώ πέρα να δείτε τι γίνεται. Επειδή τα πράγματα πάνε περίεργα. Θυμόσαστε τα σκούτερ που λέγαμε και για την κουλτούρα την οποία δημιουργούσαν στην Αμερική. Προσέξτε τώρα τα σκούτερ στην Ευρώπη. Πολύ σημαντικό κομμάτι στη μοτοκουλτούρα. Τα σκούτερ δημιουργήθηκαν μετά τον πόλεμο. Η Πιάτζο έβγαλε τη Βέσπα μετά τον πόλεμο. Ο Νοτσέτη έφτιαξε τη Λαμπρέτα μετά τον πόλεμο. Γέμισε ο κόσμος με σκούτερ. Στη Γερμανία, παντού, στην Ιαπωνία, όλοι βγάζανε σκούτερ. Για τον ίδιο λόγο που φτιάξαν τα σκούτερ οι πρώτοι στην Αμερική. Γιατί ήταν φτηνά οχήματα τα οποία κάνανε πολλές εργασίες. Και τα είχαν δει όλοι αυτοί από τον Αμερικάνικο στρατό. Δεν είναι τυχαίο ότι τα σκούτερ κυρίως εξελίχθηκαν σε Ιταλία, Γερμανία και Ιαπωνία. Γιατί αυτές οι τρεις χώρες ήταν υπό αμερικάνικο ζυγό μετά τον πόλεμο. Ήταν οι Αμερικάνοι εκεί. Όλοι αυτοί βλέπαν δηλαδή τα σκούτερ. Τα βλέπανε. Φυσικά ο καθένας τα μετέτρεψε στο δικό του design και στο δικό του στυλ. Και βγήκαν λοιπόν τα σκούτερ. Στην Ευρώπη τα σκούτερ πήγαν πολύ καλύτερα από την Αμερική, γιατί θέλαν και λίγη βενζίνη, το είπαμε και προλίγου. Εργατικά. Θυμόσαστε οι μεγαλύτεροι πόσοι εργάτες κουβαλούσαν μέχρι και μπετονιέρες, αν είναι δυνατόν, με 50 βέσπες. Κοτσαδόρο την μπετονιέρα πίσω και πηγαίνανε. Ωραία. Δεν χρειαζόταν να έχεις φουρκόνι, να έχεις ένα ζούντα κομμένο ή ένα BMW, με τη βέσπα το έκανες. Λοιπόν, άρα έχουμε τα σκούτερ, τα οποία πάνε πάρα πολύ καλά για τον λόγο που είπαμε, και έχουμε και τα σπορ, τα πολύ σπορ μηχανάκια, τα οποία πάνε και αυτά πάρα πολύ καλά. Έχουμε δηλαδή δύο υποκουλτούρες μοτοσυκλέτας στην Ευρώπη. Αυτές οι δύο κουλτούρες λοιπόν, αυτές οι δύο υποκουλτούρες τον Μάιο του 1964 θα σκοτωθούν μεταξύ τους. Οι mods, δηλαδή οι φίλοι των scooters, και οι rockers, δηλαδή οι φίλοι των σπορ μοτοσυκλετών, θα οδηγηθούν σε αυτό που ονομάζει η ιστορία Battle of Brighton Beach. Τι έγινε λοιπόν στο Brighton Beach? Προσέξτε, οι δύο κουλτούρες, αυτοί λοιπόν με τα καρφιά και τα δερμάτινα και έτσι οι σπορτίβοι, οι πάω γρήγορα κλπ, μαζί με τους κουστούμαρισμένους και τους κυριλέτους άλλους, οι οποίοι φυσικά ανεξάρτητα με το αν οι μεν έλεγαν τους δε φλόρους, κανείς δεν ήταν φλόρος, ήταν παιδιά που είχαν βγει από τους βορβανδισμούς και που είχαν μεγαλώσει κάτω στα τούνελ, στα υπόγεια, κάποιοι είχαν πολεμήσει στον πόλεμο. Μόνο καλά παιδιά δεν ήταν όλοι αυτοί και μόνο ήρεμα, και οι μεν και οι δε. Βρέθηκαν λοιπόν σε μια μεγάλη αιματηρή συμπλοκή με θύματα που έγινε γνωστή ακόμα και από ταινίες όπως το Κουατροφένια. Λοιπόν, έτσι καθορίζονται άλλες δύο κουλτούρες στην Ευρώπη. Έχουμε λοιπόν τα σπορ και τα σκούτερ και έχουμε και από την άλλη πλευρά τα μηχανάκια όπως τα είπαμε στην Αμερική. Όμως φυσικά δεν μπορούν αυτές οι κουλτούρες μόνο να καθορίσουν τη μοτοσυκλέτα και πώς έρχεται σε εμάς. Γιατί υπάρχουν και οι Ασιάτες. Τι να το κάνουν ένα μηχανάκι 500 κυβικά στην Κίνα ή στην Ινδία, αλλά και με τα 50 κυβικά που είχαμε εμείς στην Ελλάδα, μία βέσπα και μια μομπιλέτα, δεν τους έφτανε, ήταν αποστάσεις μεγαλύτερες. Έτσι, σε αυτές τις περιοχές αναπτύσσονται πάρα πολύ μικρά μοτοσυκλετάκια 125 κυβικών. Σε κάποιες άλλες περιοχές που έχουν πολλά νερά, πολλές βροχές, Βιετνάμ, Ταϊλάνδη κλπ, που με ένα μοτοσυκλετάκι μικρό θα είσαι συνέχεια βρεγμένος και τα πόδια σου θα είναι συνέχεια στις κολύμπες, αναπτύσσονται και τα σκούτερ είναι ακριβά και γιατί κοστίζουν, αναπτύσσεται ένας νέος τύπος μοτοσυκλέτας, τα γνωστά σε όλους μας παπιά. Και έτσι σιγά σιγά η μοτοσυκλέτα φτάνει σε εμάς. Η εικόνα της μοτοσυκλέτας αλλάζει και ο κάθε επόμενος θεωρεί τον προηγούμενο κακομοίρη και ο κάθε προηγούμενος θεωρεί τον επόμενο που έρχεται ένα τίποτα. Φανταστείτε, για να σας δώσω μία εικόνα, ότι τα κυβότια ταχυτήτων μοτοσυκλετών, τα οποία ήταν ξέχωρα από τον κινητήρα, ακόμα και σε αμερικάνικες μοτοσυκλέτες σε κάποιες περιπτώσεις είναι ξέχωρα, όταν μπήκανε ενιαία μέσα στον κινητήρα όπως τα ξέρουμε σήμερα. Το πρώτο πράγμα που έλεγαν τότε ήταν κυβότιο ταχυτήτων μέσα στον κινητήρα. Και άμα δεν είναι καλό, πώς θα το αλλάξεις? Τι καταστροφή του κόσμου είναι αυτή? Μα δεν ντρέπονται? Τι έκαναν? Έτσι
οι πρώτες μοτοσυκλέτες, ακόμα και σήμερα αν δείτε το W800 το Kawasaki, που ρετροφέρνει πολύ γιατί είναι η πιο παλιά μοτοσυκλέτα παραγωγή στον κόσμο, θα δείτε ότι είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να νομίζει αυτός που το βλέπει ότι το κυβότιο ταχυτήτων είναι ξεχωριστό από τον κινητήρα. Έτσι, απλά πράγματα. Πάμε παρακάτω. Έρχονται τα πρώτα υδρόψυχτα. Αν θυμηθείτε τα πρώτα υδρόψυχτα ευρείας παραγωγής, θα δείτε ότι είχαν ψύχτρες. Κάτι μικρές ψυχτρούλες. Αυτές τις ψύχτρες τις είχαν φυσικά χωρίς λόγο. Δεν υπήρχε κανένας λόγος στο υδρόψυχτο να έχει ψύχτρες. Δεν χρειάζεται να κάνεις να φύγει από εκεί πέρα η θερμοκρασία. Γιατί τις είχαν τις ψύχτρες? Γιατί όταν ήρθαν τα ψυγεία και γίνανε τα μηχανάκια υδρόψυχτα, άρχισαν να λένε που είναι με τα νερά μέσα, θα γίνει χαμός, δεν ψύχονται, δεν μπλα μπλα μπλα. Και έτσι βάλανε ψευδοψύχτρες για να περάσει αυτό το πράγμα και να νομίζει ο άλλος ότι στο μάτι του δηλαδή, γιατί εκείνη στο μάτι είναι όλα, για να νομίζει ότι είναι, ξέρω εγώ, έχει ψύχτρες και αυτό ψύχεται. Έτσι. Μετά στην πορεία με τα ηλεκτρικά. Τα οποία ηλεκτρικά, να σας πω τη γνώμη μου, πιστεύω ότι στους μεγάλους κυβισμούς δεν θα πάνε, αλλά στους μικρούς θα τα έχουμε. Και πιστεύω πάρα πολύ στα υβριδικά. Αλλά αυτό είναι κάτι άλλο. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι οι ηλεκτρικές μοτοσυκλέτες που έχουν γίνει, ειδικά οι πρώτες, άμα τις δεις, νομίζεις όπως τις βλέπεις ότι έχουν κινητήρα. Κινητήρα εννοώ θερμικό. Ενώ δεν είναι θερμικός κινητήρας, απλά σε ένα ωραίο κομμάτι που είναι η μπαταρία μέσα την έχουν κάνει έτσι γύρω-γύρω ώστε να μοιάζει με κύλινδρα. Ταυτοχρόνως κάποιοι έχουν και κυβότιο ταχυτήτων τυπικό, γιατί με κάποιο τρόπο πρέπει να αλλάζουν και ταχύτητες και αυτά τα μηχανάκια, έτσι, και το τοποθετούν και αυτό ωραία και εσύ νομίζεις θα στο περάσουν έτσι ότι είναι θερμικός κινητήρας. Δηλαδή η κάθε αλλαγή στη μοτοσυκλέτα έχει είτε πιάσει είτε δεν πιάσει. Αυτές που έχουμε δει μέχρι τώρα ξέρουμε ότι έχουν πιάσει. Αυτές που έρχονται και που ζούμε τώρα δεν ξέρουμε αν θα πιάσουν προφανώς. Η κάθε αλλαγή έρχεται σιγά σιγά και με έναν διαφορετικό τρόπο. Και κάπως έτσι σιγά σιγά εξελισσόμαστε σε αυτό το οποίο λέμε μοτοσυκλέτα σήμερα. Ελπίζω να μην με βαρεθήκατε και να ήταν ωραίος τρόπος που σας το έφερα. Ένας από τους σημαντικότερους αγώνες στην ιστορία της μοτοσυκλέτας είναι αυτό που ονομάζουμε σήμερα Dakar και στην πραγματικότητα ονομάζεται Paris Dakar. Γιατί είναι σημαντικό? Γιατί έχει καθορίσει την εξέλιξη της μοτοσυκλέτας. Είναι ένας αγώνας ο οποίος ξεκίνησε στο τέλος της δεκαετίας του 70 και έχει καθορίσει σήμερα ακόμα και το πώς φαίνονται κάποιες μοτοσυκλέτες. Είναι ο αγώνας ο οποίος καθόρισε το πώς φαίνονται, παραδείγματος χάρη, τα adventure μηχανάκια σήμερα. Έχουμε ακόμα και σήμερα πολλές μοτοσυκλέτες οι οποίες θυμίζουν έντονα μοτοσυκλέτες οι οποίες έτρεξαν στο Paris Dakar. Παραδείγματος χάρη το Ducati το Desert X, το οποίο προφανώς θυμίζει την κατζίβα του Όριόλι. Έχουμε το Vestrom, το οποίο προφανέστατα θυμίζει το Dier το 7,5-8,5 του αγώνα, αλλά έχουμε και την ονοματοδοσία Dakar, Tenere και ούτω καθεξής σε πολλές μοτοσυκλέτες. Σήμερα τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Στον αγώνα που ονομάζουμε Dakar είναι διαφορετικά τα πράγματα. Οι μοτοσυκλέτες καθορίζουν το πώς φαίνεται ο αγώνας. Τότε τα πράγματα δεν ήταν έτσι. Οι μοτοσυκλέτες δεν ήταν τελικάτες και όμορφες και λεπτοκαμωμένες όπως είναι σήμερα, γιατί κατασκευάζονται από εργοστάσια πραγματικά για να βοηθούν τον αναβάτη να προχωρήσει στον αγώνα. Τότε οι μοτοσυκλέτες ήταν μπρουτάλ, γιατί τις κατασκεύαζε ουσιαστικά ο αναβάτης και οι φίλοι του ή μια εργοστασιακή ομάδα με σκοπό να καταφέρουν να τερματίσουν τα θηρία, τα καράβια της ερήμου. Και φυσικά τότε, όταν φτιάχτηκε το Dakar, ήταν ουσιαστικά ένας αγώνας με γνώμονα τη μοτοσυκλέτα. Σήμερα είναι πολλοί οι παρανομαστές οι οποίοι έχουν να κάνουν με το Dakar. Κουάτ, ATV, φορτηγά, το ένα το άλλο. Όχι πως είναι πιο εύκολος ο αγώνας, πιο ασφαλής ίσως είναι, αλλά πιο εύκολος δεν είναι, αλλά τότε ήταν το κάτι άλλο. Λοιπόν,
Να μιλήσουμε λοιπόν για αυτόν τον αγώνα που καθόρισε αυτά τα μηχανάκια που βλέπουμε σήμερα. Έτσι. Μην ξεχνάτε, ακόμα έχετε Τενερέ, ακόμα έχετε Africa Twin. Έτσι. Λοιπόν, κατά την δεκαετία του 50 και του 60 υπήρχε ένας αγώνας που ήταν πρόγονος του Ντακάρ, ονομαζόταν Μεσογειακό Ράλι, το οποίο ήταν Αλγέρι Cape Town και δεν γινόταν κάθε χρόνο, γινόταν που και που. Το Ντακάρ ουσιαστικά ξεκινάει το 1977, ένα χρόνο πριν από το ξεκίνημα του αγώνα. Ο ιδρυτής του αγώνα, ο Τιερί Σαμπίν, χάθηκε στην έρημο Τενέρε, Σαχάρα εκεί, και αποφάσισε να κάνει ένα αγώνα στην περιοχή γιατί του άρεσε πάρα πολύ. Αυτός ο άνθρωπος, να ξέρετε ότι στην πορεία σκοτώθηκε κιόλας, έτρεξε πάρα πολλές φορές με μοτοσυκλέτα και στο τέλος σκοτώθηκε κιόλας εκτός ελικοπτέρου στον Ντακάρ. Δηλαδή ήταν πραγματικά ένας sportsman, ένας λάτρης της περιπέτειας. Προφανώς τα οικονομικά του ήταν τέτοια που του επέτρεπαν να ασχολείται με αυτό το πράγμα. Άλλωστε όλα αυτά τα event γίνονται από ανθρώπους που έχουν μια οικονομική ευρωστία για να περνάνε τον χρόνο τους κάπως έτσι, αλλά η προσφορά του είναι πάρα πολύ μεγάλη. Στο πρώτο Ντακάρ λοιπόν ξεκινήσαν 182 οχήματα, κυρίως μοτοσυκλέτες, από τα οποία επιβίωσαν μετά από 10.000 χιλιόμετρα τα 74. Πρέπει να δώσουμε πολύ μεγάλη σημασία στη Yamaha. Γιατί εκείνη την εποχή το XT, το Yamaha, είναι καινούριο μοντέλο. Ουσιαστικά είναι μια απομίμηση βρετανικής μοτοσυκλέτας, όπως ό,τι βγάζαν τότε οι Ιάπωνες. Όμως, όπως βλέπετε και σήμερα ότι τα κινέζικα, ενώ δεν είναι κακά, είναι αρκετά φτηνότερα από όλα τα υπόλοιπα, έτσι και τότε τα ιαπωνέζικα ήταν η ίδια ιστορία. Ενώ δεν ήταν κακά, ήταν αρκετά φτηνότερα από όλα τα υπόλοιπα. Έτσι λοιπόν, αφού πήγαινε σε ένα αγώνα με σκοπό να σπάσεις το μηχανάκι και σιγά μην το γυρίσεις πίσω, έπαιρνες ένα XT500, αν σε άφηνε τελειώσαμε και τι έγινε, αν δεν σε άφηνε το παρατούσες εκεί, τερμάτιζες και το παρατούσες. Μια χαρά. Έτσι ήταν και η κουλτούρα των sportsmen της εποχής. Έτσι λοιπόν αυτό το μηχανάκι πήγε αρκετά στο Ντακάρ και μάλιστα είδε και βάθρα. Έτσι, είδε βάθρα. Το 1978 και το 1979 ο Σιρίλ Νεβί κέρδισε τον αγώνα με 6500. Ήταν τα πρώτα Ντακάρ που κερδίθηκαν, έτσι. 77 Χριστούγεννα, άρα τερματίζουν 78 πρωτοχρονιά, 15 πουθενά κάπου εκεί πέρα και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ο αγώνας έχει μια πάρα πολύ μεγάλη σημαντικότητα και δίνει τη δυνατότητα σε πάρα πολύ κόσμο να μετρήσει το ύψος του. Βρίσκονται στον αγώνα, ειδικά στα πρώτα Ντακάρ, βρίσκονται ας πούμε ομάδες του γαλλικού στρατού μοτοσυκλετιστών που τρέχανε με τα Husqvarna τα 251 τα αυτόματα. Βρίσκονται άνθρωποι οι οποίοι έχουν μεταποιήσει Βέσπες PX 150 και 200 και για να τρέξουν στο Ντακάρ. Κάποια στιγμή κάτι υβριδικά δίχρονα που είχε φτιάξει η Honda στα 90s, τέλος των 80, τα ρίχνει και αυτά στο Ντακάρ. Γενικά στο Ντακάρ έγιναν πάρα πολλά πράγματα, έπεσαν πάρα πολλά λεφτά και είχαμε πάρα πολλές ιστορίες. Εξαιρετικής επικινδυνότητας ο αγώνας, αρκετά επικίνδυνες οι φυλές του Μαρόκου, του Άρεκ και τέτοια πράγματα. Άλλωστε άμα δείτε του Μιτσάκη του Κωνσταντίνου, που είναι ένας σημαντικός ταξιδευτής, τα αναφέρει αυτά τα πράγματα για τους ανθρώπους εκεί πέρα. Δύσκολος ο αγώνας και αντρικός. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπήρξαν και κάποιες κυρίες οι οποίες μεσουράνησαν σε αυτόν τον αγώνα. Το 1999 το Παρί Ντακάρ σταματάει να είναι Παρί Ντακάρ, γίνεται Σεβίλη Ντακάρ, Βαρκελόνη Ντακάρ, ξέρω εγώ, γίνεται κάτι τέτοιο κάθε φορά. Ενώ το 2008 ενημερώνεται η αντίστοιχη ομοσπονδία ότι υπάρχει μεγάλη επικινδυνότητα και ο αγώνας έτσι δεν τελείται.
Δηλαδή ουσιαστικά το 2007 είναι η τελευταία φορά όπου ετελέστη ο αγώνας στη φυσική του θέση. Μετά έφυγε στην Λατινική Αμερική ή οπουδήποτε αλλού. Πρόσφατα έγινε και στην Αραβική Χερσόνησο. Ξαναλέω, όχι πως είναι πιο εύκολος ο αγώνας, αλλά είναι διαφορετικός. Ξεκινάμε λοιπόν, όπως είπα προλίγου, με το Σιρίλ Νεβί να ξεκινάει και να κατακτάει αγώνες το 76, το 78, με XT5,5, με XT500 συγγνώμη, αλλά με XR550, δηλαδή ένα μεταποιημένο XR500 με μεγάλα τεπόζιτα, με λίγο παραπάνω κυβισμό και τέτοια πράγματα. Παίρνει άλλον ένα αγώνα το 82, ενώ και το 86, 87 παίρνει με τον αγώνα με ένα XR750. Θα μου πείτε τι είναι το NXR το 750. Το NXR το 750 είναι η μοτοσυκλέτα η οποία έμπνευσε αργότερα για να γίνει το γνωστό Africa Twin 7,5. 6,5 αρχικά, 7,5 εν συνεχεία και σήμερα έχουμε τις εκδόσεις των 1000 και 1100 κυβικών. Βλέπετε λοιπόν ότι από τότε, από το 86-87 που τα NXR κερδίζουν τον Dakar με τον μεγάλο αυτόν αναβάτη το Cyril Neveu, έχουμε ακόμα τα υπολείμματα του τότε. Έχουμε Africa Twin. Έτσι. Λοιπόν, να σημειωθεί ότι με αυτήν τη μοτοσυκλέτα, την εξέλιξή της στα 800 κυβικά, το 88 και το 89 κέρδισε αντίστοιχα ο Λαλέι και ο Οριόλι. Και να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε το Χούμπερτ Οριόλ, ο οποίος το 1981 και το 1983, δηλαδή στα πρώτα Dakar, κερδίζει τον αγώνα με BMW Ro 80. Πολύ μεγάλη υπόθεση. Δεν λέγεται καν GS πια, είναι ένα Ro 80. Το μεταποιούνε, το κάνουν, το φτιάχνουν, μπαίνουν στο Dakar, σκληρό μηχανάκι, σκληρός ο Flat Twin, και ο Flat Twin, να ξέρετε, έχει το μεγάλο πλεονέκτημα ότι εξέχει και έχει τη δυνατότητα κατά κάποιο τρόπο ανάμεσα στα αερόψυχτα να μπορεί να αερίζει γύρω-γύρω όλο τον κύλινδρό του. Πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Έτσι λοιπόν μπαίνει και η BMW στην κατηγορία αυτού του αγώνα. Και όχι μόνο, αλλά είναι και ο Γκαστόν Ρανιέρ, όπου κερδίζει με Ρο 80 το 85 και το 84 και αυτός τον Dakar. Τα 1200, τα 1250, 1000 όλα αυτά δεν έχουν κερδίσει ποτέ Dakar. Το ταπεινό Ρο 80 είναι αυτό που έχει φέρει τις νίκες του Dakar για την BMW. Λοιπόν, αξίζει να σημειωθεί ότι το 1991, 92, 95, 97 και 98 με Yamaha κερδίζει τον Dakar ένας από τους μεγαλύτερους αναβάτες όλων των εποχών, ο Στέφαν Πέτερ Χάνσελ. Έτσι και με τη σειρά της η Yamaha, βασισμένα στη μοτοσυκλέτα του Στέφαν Πέτερ Χάνσελ, κυκλοφοράει το XTZ 750 Tenere, το οποίο ήταν το αντίπαλο δέος του Africa Twin. Για την ακρίβεια δεν ήταν το αντίπαλο δέος, ήταν πολύ καλύτερο μηχανάκι, αλλά για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω η Yamaha αυτοκτόνησε με αυτό το μηχανάκι, το σταμάτησε, έδωσε μεγάλη σημασία στο μονοκύλινδρο Tenere της κλπ. Εντάξει, μια χαρά της βγήκε, it's ok. Ο Στέφαν Πέτερ Χάνσελ, ο Mr. Dakar, όπως αναφέρεται, ουσιαστικά το μοναδικό αντίπαλο δέος του ήταν ο Έντι Οριόλι. Ο Έντι Οριόλι είναι ο μοναδικός άνθρωπος ο οποίος στάθηκε απέναντι στις νίκες και σταμάτησε το Στέφαν Πέτερ Χάνσελ. Και όχι μόνο αυτό. Κατέγραψε ιστορία, γιατί το 1994 ο Οριόλι κερδίζει τον Dakar με Κατζίβα. Κατζίβα Elefant λοιπόν, μια μοτοσυκλέτα που κυκλοφόρησε τότε, όπου ήταν ένα πλαίσιο της Κατζίβα με έναν κινητήρα Lambda 2 της Ducati. Άλλωστε και η Ducati και η Κατζίβα είχαν τον ίδιο ιδιοκτήτη εκείνη την εποχή, τους αδερφούς Καστιλιόνι. Έτσι λοιπόν το 1994 έρχεται το ένα και μοναδικό παγκοσμίου επίπεδου πρωτάθλημα σε όλη την προσπάθεια των αδερφών Καστιλιόνι να κερδίζουν κάτι με την Κατζίβα. Οι Καστιλιόνι είχαν τρέξει και στο GP το 500, είχαν κάνει πολλά, αλλά εκεί τα καταφέρανε. Ο Οριόλι έδωσε πρωτάθλημα, έδωσε Paris Dakar στην Κατζίβα. Και όχι μόνο πουλήθηκαν τα Elephant και όχι μόνο τα Canyon,
τα μονοκύλινδρα της εταιρείας αλλά και τα δικύλινδρα που ήταν παρόμοια με τα Elephant μπήκανε στο Jurassic Park. Αλλά και σήμερα ολόφτιστο στην φάτσα με εκείνο το μηχανάκι η Ducati κυκλοφορεί το Desert X. Λοιπόν, στην Ελλάδα αρκετοί αναβάτες έχουν, αρκετοί, ο Μπούρδος, ο Ορφανός, έχουν τρέξει τον αγώνα αυτό. Μάλιστα ο Βασίλης Ορφανός είχε την τύχη να τον τρέξει και σαν Paris Dakar. Μάλιστα στην πρώτη του εμφάνιση κέρδισε την κατηγορία του. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, αυτά ήταν τα κόκκινα φεγγάρια όσο αφορά αυτό το εξαιρετικό ράλι μοτοσυκλέτας, το Paris Dakar. Μία από τις σημαντικότερες στιγμές της ιστορίας της μοτοσυκλέτας και ένα παραπάνω στην ιστορία της Ιταλικής και μάλιστα σπορ μοτοσυκλέτας είναι η εξαγορά της Ducati από την Cagiva. Σημαντικότατη στιγμή. Είναι αυτή που άλλαξε το ρου της ιστορίας. Έτσι λοιπόν στο Centro Research Cagiva, δηλαδή στο RD της Cagiva, το 1995 ο Μάσιμο Ταμπουρίνι σχεδιάζει την απόλυτη μοτοσυκλέτα, το Ducati 916. Μιλάμε για μία μοτοσυκλέτα η οποία πρώτη φορά βλέπουμε κάτι τόσο όμορφο και τόσο σπορ ταυτόχρονα. Είναι πραγματικά εντυπωσιακή μοτοσυκλέτα. Λοιπόν, η μοτοσυκλέτα είναι υδρόψυχτη, έχει 4 βαλβίδες στον κύλινδρο, δεν θυμίζει δηλαδή τα τυπικά V2 που μέχρι τότε ξέραμε της Ducati και παράγει 114 άλογα στις 9.000 στροφές. Έμεινε στην αγορά για 5 χρόνια και αντικαταστάθηκε από την 996. Οι τεχνολογικές καινοτομίες της συγκεκριμένης μοτοσυκλέτας ήταν πολύ παραπάνω πράγματα από αυτά που έβλεπε ο καθένας με την πρώτη ματιά. Στην πρώτη ματιά έβλεπε μια εξαιρετική ζάντα, ένα μονόμπρατσο, τοποθετημένες ιδιότροπα τις εξατμίσεις, έτσι. Έβλεπε ένα μπροστινό σύστημα τη Sova. Δεν είχε συνηθίσει εκείνη την εποχή το μάτι του αγοραστή μοτοσυκλέτας να βλέπει Sova αναρτήσεις, σετάκι με Brembo δισκόφρενα πάνω σε ιταλική μοτοσυκλέτα. Θα ήταν πιο λογικός ο συνδυασμός με κάποιο Paioli, με κάποιο Marzocchi, έστω με κάποιο White Power, αλλά δεν ήταν έτσι. Ήταν Sova το πυρούνι και ήταν χρυσά Brembo, η κορυφή των φρένων για εκείνη την εποχή, όσο αφορά τα δισκόφρενα και τα συστήματα πέδησης της συγκεκριμένης μοτοσυκλέτας. Λοιπόν, και εδώ στο πυρούνι υπάρχει το σημαντικότερο κομμάτι σχεδιαστικά αυτής της μοτοσυκλέτας, της ιδιοφυούς σχεδίασης αυτής της μοτοσυκλέτας. Ο Μάσιμο Ταμπουρίνι, ο οποίος είναι ένας σημαντικότατος σχεδιαστής μοτοσυκλετών, του οποίου το όνομα κοσμεί και το λογότυπο και όνομα της Bimota, διότι από το αρτικόλεξο Bimota το τα είναι ταμπουρίνι. Έτσι. Αυτός ο μέγιστος, ο μάγος του σχεδιασμού μοτοσυκλετών βάζει μπροστινό σύστημα ρυθμιζόμενο. Για πρώτη φορά μετά το 1940 σε μοτοσυκλέτα παραγωγής. Δηλαδή, ο αναβάτης, όταν λέμε ρυθμιζόμενο, δεν εννοούμε ότι σφίγγει και χαλαρώνει το ελαττήριο των αναρτήσεων, αλλά μπορεί να επέμβει στη γωνία κάστερ της μοτοσυκλέτας. Το 916 λοιπόν είναι το πρώτο μηχανάκι παραγωγής το οποίο έχει το συγκεκριμένο αγωνιστικό τερτύπι. Μπορεί να αλλάζει ο αναβάτης κατά βούληση τη γωνία κάστερ της μοτοσυκλέτας. Είναι φοβερή τεχνολογική εξέλιξη αυτή. Λοιπόν, φυσικά έχει φέρει και άλλα πράγματα από τους αγώνες για τον μέσο αναβάτη του δρόμου, όπως παραδείγματος χάρη το quick release των fairing. Τα έχουμε ξαναδεί πιο πριν τα quick release, δηλαδή τις πεταλούδες που γυρνάνε και βγαίνουν από τα fairing, σε μοτοσυκλέτες οι οποίες ήταν αρκετά γρήγορες χρόνια πίσω. Δηλαδή,
κατά τα μέσα και τις αρχές της δεκαετίας του 80 με 85, κάτι Κάπαρο Α, κάτι NS250, κάτι τέτοια μηχανάκια που ουσιαστικά ερχόταν μέσα από τους αγώνες Παγκοσμίου Πρωταθλήματος GP 250 κυβικών και 500, είχαν αυτά τα quick release. Αλλά σε μοτοσικλέτα σε μεγάλη μοτοσικλέτα, σε τέτοιο επίπεδο, είχαμε πάρα πολύ καιρό να δούμε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, η μοτοσικλέτα λοιπόν εκτός αυτών είχε και υδραυλικό αποσβεστήρα κραδασμών τιμονιού. Διότι μπορεί να μην είναι μονοκύλινδρο το συγκεκριμένο μηχανάκι, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι όσοι ξέρουν τα Ducati ξέρουν ότι οι κραδασμοί σε αυτές τις μοτοσικλέτες δεν είναι καθόλου μα καθόλου λίγοι. Το 916, όπως και το ερχόμενο από αυτό μηχανάκι 996, είχαν πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στους αγώνες Superbikes, κάνανε μια καλή καριέρα, πήγανε πάρα πολύ καλά και ο κόσμος τα αγάπησε. Δεν ήταν το μηχανάκι που θα μπορούσες εύκολα να αγοράσεις. Ήταν όμως το μηχανάκι το οποίο το έβαζες αφίσα στο δωμάτιό σου. Άμα ήσουν ένας 15άρης στην δεκαετία του 90, ένας έφηβος 12, 15, 16, σίγουρα είχε στο δωμάτιό σου το αριστούργημα του ταμπουρίνι αφίσα. Αλλά και μεγαλώνοντας θα ήταν ένα από τα όνειρά σου να αποκτήσεις ένα από αυτά τα αριστουργήματα που έφτιαξε η Ducati την εποχή της Γκατζίβα.